γειτονιά μου είναι βοτανικός. Από την ταράτσα του σχολείου μου βλέπω την Ακρόπολη και το λόφο του Φιλοπάπου. Τα όρια του βοτανικού είναι η Ιερά Οδός, η Λεωφόρος Κωνσταντινουπόλεως, η Λεωφόρος Πέτρου Ράλη, το Γκάζι και το Ρούφ. Το σχολείο μου έχει μεγάλη αυλή. Μία πέτρινη βιβλιοθήκη και αρκετό πράσινο. Θα μπορούσε να χωρέσει μέχρι και 200 παιδιά. Η περιοχή είναι βιομηχανική. Ο δρόμος μπροστά στο σχολείο είναι γεμάτος λακκούβες. Δεν βλέπεις σπίτια ή μαγαζιά. Μόνο μάντρες από εταιρείες μεταφορών και βιοτεχνίες που συνήθως στεγάζονται σε χαμόσπιτα του περασμένου αιώνα. Οι γκρεμισμένοι τοίχοι κρύβουν την ιστορία της γειτονιάς και των κατοίκων της περιοχής στην εποχή του προπάπου και της προγιαγιάς μου. Μπορώ να φανταστώ ασβεστομένες αυλές, γλάστρες με λουλούδια, φτώχεια, τον Γαλατά και το Μανάβη να περνούν με τα κάρα και τον Κύρ Φραγκούλη που είναι τώρα 92 ετών να παίζει μικρό παιδί στους χωματόδρομους και τις αλάνες. Στα ερειπωμένα σπίτια που περιμένουν την μπουλντόζερ της ανοικοδόμησης βρίσκουν καταφύγιο οι αδέσποτες γάτες. Οι φιλόζωοι κάτοικοι της περιοχής τις φροντίζουν. Στον ίδιο δρόμο θα δεις και σύγχρονες πολυκατοικίες, δίπλα στα χαμόσπιτα. Χωράφια γεμάτα αγριόχορτα και σκουπίδια. Στο δρόμο για το σχολείο συναντώ και ένα κτίριο που μου προκαλεί την περιέργεια. Ίσως γιατί βρίσκεται κρυμμένο πίσω από ψηλούς πέτρινους τοίχους και σιδερένιες πόρτες. Σκαρφαλώνω για να δω καλύτερα. Είναι το εργοστάσιο βιενέζικων επίπλων, Γεωργιάδη και Σέκερη. Νεοκλασικό κτίσμα 133 ετών, εγκαταλελειμμένο, περιμένει υπομονετικά το χέρι της πολιτείας που θα το αναστηλώσει και θα το ανοίξει για το κοινό. Απέναντι από το παλιό εργοστάσιο βρίσκεται το αμαξοστάσιο του ΟΣΥ, με τα λεωφορεία να μπαίνουν και να βγαίνουν ασταμάτητα. Πιο κάτω το κτήμα της Γεωπονικής Σχολής και το εκκλησάκι του Αγίου Πολυκάρπου. Περίεργα ξεχασμένο στη μέση του δρόμου να κοιτάει τη νέα εκκλησία με το ίδιο όνομα. Εδώ κάποτε ήταν χωράφια γεμάτα λουλούδια, καρποφόρα δέντρα, μποστάνια και ριάκια. Η κυρία Ειρήνη που γεννήθηκε σε αυτόν τον τόπο πριν 72 χρόνια έβρισκε εδώ καταφύγιο μέσα στην ομορφιά και τη γαλήνη της φύσης και ξέφευγε από τις δυσκολίες της ορφάνιας και της φτώχειας. Σε αυτόν τον τόπο, από την αρχαιότητα, απλωνόταν ο περίφημος Αττικός Ελαιώνας. Το 1835, με την ίδρυση του ελληνικού κράτους, δημιουργήθηκε ο Βοτανικός Κήπος με 2.500 είδη φυτών. Αργότερα παραχωρήθηκε στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο. Από εδώ περνάει και η Ιερά Οδός, ο δρόμος που ένωνε την Αθήνα με την Ελευσίνα, όπου μια φορά το χρόνο τελούνταν τα Ελευσίνια μυστήρια. Λίγα είναι τα σημεία της γειτονιάς που θυμίζουν το παρελθόν της. Λίγες είναι και οι πλατείες με ελεύθερο χώρο και πράσινο. Στη Σπύρου Πάτσι, η πλατεία Φλέμι και δίπλα στο 85ο Δημοτικό Σχολείο, μια πλατεία που όλοι τη λένε το Πέτρινο με το συντριβάνι της και την παιδική χαρά. Μέσα στο Δημοτικό Σχολείο βρίσκεται θρυλική φυτόλακα, ένα τεράστιο δέντρο με χοντρό κορμό από μνάρ του Βοτανικού Κήπου, απλώνει στοργικά τα κλαδιά της και φιλοξενεί το παιχνίδι των μαθητών. Φτάνω στο σχολείο μου, μια καθημερινή διαδρομή μέσα από τους δρόμους γειτονιάς μου που την αγαπώ και ελπίζω στο σύντομο μέλλον να αλλάξει προς το καλύτερο. Αυτός είναι ο Μίτσος, η χελώνα που ζει στην αυλή του σχολείου και δεν μας φοβάται καθόλου. Ο Μίτσος είναι η απόδειξη ότι η φύση, η χλωρίδα και η πανίδα του τόπου καταφέρει να επιβιώνει σε μικρές νησίδες πράσινου, διεκδικώντας μία θέση στο εχθρικό αστικό περιβάλλον.